της Λίμνου, το οποίο συγχωνεύεται με το νοσοκομείο της Μυτιλήνης. 90 ναυτικά μίλια απόσταση συγχωνέψανε δύο νοσοκομεία. Είναι ο πλήρης παραλογισμός. Όπως επίσης ο πλήρης παραλογισμός είναι να διαλύεις τα νοσοκομεία της Αθήνας, να διαλύεις και τα νοσοκομεία της περιφέρειας. Και από την άλλη πλευρά να μην παραδέχεσαι το έγκλημα το οποίο συντελείται αυτή τη στιγμή, να μην παραδέχεσαι ότι κόβεις 5 χρόνια από τη ζωή κάθε ανθρώπου που ζει σε αυτή τη χώρα και να ισχυρίζεσαι ότι κάνεις θεάρεστο έργο. Αυτό ισχυρίζεται ο κύριος Λικουρέτζος σήμερα. Αυτό ισχυρίζεται και ο Πρωθυπουργός. Στο διάγγελμά του προχτές μας είπε ότι επιτέλους η χώρα μπαίνει σε πορεία ανάκαμψης. Ποια είναι η ανάκαμψη? Αυτή είναι η ανάκαμψη του να κλείσει το νοσοκομείο της Θήβας? Αυτή είναι η ανάκαμψη να πηγαίνουν τα παιδιά στο σχολείο το πρωί και να λιποθυμούν από την πείνα? Όταν μιλήσαμε για πρώτη φορά για ελλείψεις υλικών στα νοσοκομεία, μας αποκάλεσαν δολιοφθορείς, ότι προκαλούμε τις ελλείψεις για να προκαλέσουμε φθορά στην κυβέρνηση. Σήμερα δεν υπάρχει κανείς ο οποίος να αρνείται ότι τα νοσοκομεία δεν έχουν τα στοιχειώδη υλικά. Όλοι οι ομιλητές που ανέβηκαν στο βήμα προηγουμένως το ομολόγησαν. Συνεπώς, αυτό το οποίο κάνετε όλοι εσείς σήμερα είναι το μόνο ενδεδειγμένο, είναι μονόδρομος αυτό το πράγμα. Το έκαναν σε πάρα πολλές περιοχές της χώρας και πρέπει να το κάνουμε ακόμα εντονότερα. Ακόμα εντονότερα πρέπει όλοι όσοι είμαστε στα πόδια μας να στηρίξουμε το σύστημα υγείας. Το σύστημα υγείας δεν μπορεί να το στηρίξουν οι άρρωστοι. Οι άρρωστοι από το κρεβάτι του πόνου είναι ανίσχυροι να κάνουν το οτιδήποτε. Οι υγιείς, αυτοί οι οποίοι είναι στα πόδια τους, πρέπει να στηρίξουν το νοσοκομείο, τα κέντρα υγείας, τις δομές τις δημόσιες, ούτως ώστε να μπορούμε όταν το χρειαστούμε να το έχουμε δίπλα μας. Θέλω λοιπόν να σας ευχαριστήσω θερμά για αυτό που κάνετε. Θέλω να ευχαριστήσω και το Σεβασμιότατο, τον οποίον θα καλούσα να πει σε όλους τους ιερείς της περιοχής την επόμενη Κυριακή, στο κήρυγμα που θα κάνουν στις εκκλησίες, να εξηγήσουν στους πολίτες αυτά ακριβώς τα πράγματα. Εμείς τα λέμε ως ειδικοί, εσείς πέστε τα ως κληρικοί. Να καταλάβει ο κόσμος ότι ο οίκος του Θεού δεν είναι μόνον για την πνευματική ηρεμία, είναι και για τη σωματική ηρεμία, η οποία πλέον δεν θα υπάρχει αν εξαφανιστεί ένα νοσοκομείο όπως το νοσοκομείο της Θήβας. Θα ήθελα να καλέσω και τον Δήμαρχο και όλους τους υπόλοιπους φορείς οι οποίοι βρίσκονται εδώ σήμερα να μην εγκαταλείψουν τον αγώνα, να μην φοβηθούν, να μην κάνουν πίσω, να μην κουραστούν. Αυτόν τον αγώνα πρέπει να τον δώσουμε μέχρι το τέλος. Αυτοί απέναντί μας είναι αδίστακτοι. Εμείς πρέπει να είμαστε επίμονοι και αποφασιστικοί. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Βαρνάβα. Παρακαλώ τον Πρόεδρο της Ομοσπονδίας Επαγγελματιών Βιοτεχνών Επαρχίας Θήβας, τον κύριο Χρήστο Χαρατσή, για έναν σύντομο χαιρετισμό. Σεβασμιότατε, συμπολίτες της Θήβας, επαγγελματίες, βιοτέχνες, έμποροι. Είμαστε σήμερα εδώ όχι για να μιλήσουμε για την εξαθλίωση την οικονομική που έχουμε πάθει όλοι, όχι να μιλήσουμε για τη συρρίκνωση της δουλειάς μας, όχι να μιλήσουμε για τις αλλεπάλληλες επιχειρήσεις που κλείνουν η μία μετά την άλλη, για το τρομακτικό ποσοστό της ανεργίας που έχει φτάσει στο 50% στους νέους, 30% γενικά. Είμαστε εδώ για να μιλήσουμε για το αυτονόητο, την υγεία, τη δημόσια και δωρεάν υγεία. Λοιπόν, όποιος τόλμησε να αφαιρέσει αγαθά από αυτό το λαό, όπως είναι η υγεία και η παιδεία, το μετάνιωσε σύντομα. Κύριε Πρόεδρε, δεν φοβόμαστε να είμαστε στον δρόμο. Η ΟΕΒ Θήβας σας λέει ότι
θα είναι μπροστά στο πρόβλημα και με δυναμικές κινητοποιήσεις, αν αυτά που έχουν υποσχεθεί και εν ώψη υποσχέσεων, κύριε Δήμαρχε, δεν γίνουν πράξη. Μόνο έτσι ίσως καταλάβουν και δώσουν μια βάση σε αυτό το αίτημα το πανθυβαϊκό συλλαλητήριο, το πανεπαρχιακό συλλαλητήριο. Γενικά θέλουμε, τι θέλουμε? Αγαθό του Θεού και παροχή της κοινωνίας και του κράτους εδώ και δεκαετίες ολόκληρες, το οποίο έφτασε να παζαρεύεται. Λοιπόν, καλό σε όλους, εγρήγορση, κανείς να μην εισυχαθεί. Ευχαριστώ. Καλείται ο επικεφαλής της Μίζωνος Αντιπολίτευσης και πρώην διοικητής του νοσοκομείου Θήβας, κ. Νίκος Βίγκος. Σεβασμιότατε, αγαπητοί φίλοι της αυτοδιοίκησης, κυρίες και κύριοι. Βεβαίως συμπάσχουμε και αναγνωρίζουμε την κραυγή αγωνία στην οποία όλοι οι προμιλήσαντες με τον δικό τους τρόπο στιγμάτισαν. Θα μου επιτρέψετε εμένα όμως με δύο λόγια να πω κάτι άλλο.